17ο λεπτό της αναμέτρησης, το πέναλτι το οποίο θα εκτελέσει ο Παπατζίκος απέναντι από τον Ντοτίκο. Η απόκριση σε κόρνερ από τον τερματοφύλακα της Ροδόπολης στο 0-0. Το ελεύθερο που έγινε η μπάλα στους ποδοσφαιριστές τώρα του Κιλκυσιακού και ο Κεσίδης απέναντι τον τερματοφύλακα, ο οποίος και πάλι σώζει την ομάδα της Ροδόπολης με την